Κάθετη είναι εξαιρετική. Η μπάλα φτάνει στον Πρίγιοβιτς, στο πλασέ. Βγαίνει ο Μαχαράτζε και τον σταματά. Εκεί όπου είναι ο Λεωμάτος, ο οποίος τώρα έχει την μπάλα στα πόδια του. Κάνει την κίνηση για να βγει από τα μαρκαρίσματα ο Τζάλμα Κάμπος. Πέρασε ο Τζάλμα Κάμπος που κάνει εξαιρετικό μάτς. Το γύρισμα δεν μπορεί ο Πρίγιοβιτς. Τεράστια ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ στο 19. Πάσα για τον Μάκ είναι καλή. Ο Μάκ είναι πάρα πολύ γρήγορος. Βγαίνει πρώτος πάνω στην μπάλα, κάνει την προσποίηση, κλείνει προς τα μέσα. Θα εκτελέσει ο Μακ τώρα και θα βάλει γκολ. 1-0. Ο άνθρωπος που ξέρει να σκοράρει στα ευρωπαϊκά μάτς με τη φανέλα του ΠΑΟΚ γυρίζει και το ξανακάνει. Ρόμπερτ Μακ, 1-0. Τώρα τα πάντα μπαίνουν στο σωστό δρόμο, στο σωστό μονοπάτι για τον ΠΑΟΚ. Σχεδόν από το ύψος της μεγάλης περιοχής εκτέλεσε τον Μαχαράτζε, τον είχε στο έλεος του αφού είχε ξαπλώσει, όπως βλέπετε, 3 παίκτες της Ολυμπίκ Ντόνετσκ στο χόρτο και άνοιξε το σκορ. Εξαιρετικό σουτ και φοβερό γκολ. Ο Τσίμιροτ βάζει ένα απίθανο τέρμα. Δεν σκοράρει συχνά, αλλά φαίνεται ότι όταν θα το κάνει θα είναι εντυπωσιακός ο τρόπος με τον οποίο θα σκοράρει. Ο Βόσνιος γνωρίζει την αποθέωση στην Τούμπα. Δείτε τον ελιγμό του. Εξαπολύει το σούτ ο Μαχαράτζε. Ούτε που κατάλαβε τι ακριβώς συνέβη, από πού του ήρθε. Δείτε πόσα φάλτσα έχει στο τελείωμά του ο Τσίμιροτ. Υπέροχο γκολ για τον Βόσνιο. 2-0 ο ΠΑΟΚ. Καθαρό σκορ. Αναζητεί τον Πρίγιοβιτς, αυτός θα πάρει την κεφαλιά. Ο Τζάλμα Κάμπος βάζει την μπάλα μπροστά. Είναι πολύ γρήγορος ο Τζάλμα Κάμπος, δοκιμάζει να περάσει, τα κατάφερε. Τώρα κάνει και το γύρισμα. Μπίσεσβαρ. Απίθανη ευκαιρία στο 53. Εκεί συνεννόηση μεταξύ δύο παικτών της Ολυμπίκ δίνει τη δυνατότητα στον Πρίγιοβιτς να κατεβάσει το κοντρόλ του στήθος. Πολύ ωραίο ο Τζάλμα Κάμπος με τη μία για τον Λεωμάτος. Αυτό είναι το εξωτερικό της έντρα για τον. Στο πίσω το κάνει για τον Μακ, ο οποίος έκανε κακό πρώτο κοντρόλ. Ντάνοφ θα το εκτελέσει, απευθείας το πάει. Έχει κάνει επαφή με την μπάλα ο Ρέι και διώχνει σε κόρνερ. Η Σέντρα περνάει στο πίσω το κάρι. Έχει ανέβει ο Νιεμτσανίνοφ, κάνει το σούτ, ο Ρέι κάνει την επέμβαση. Μπίσεσβαρ. Για να δούμε αν και ο Πρίγιοβιτς θα σκοράρει, θα πάρει το πρώτο του γκολ με την φανέλα του ΠΑΟΚ στο ευρωπαϊκό μάτς. Έκανε το πλασέ, αλλά δεν μπόρεσε να νικήσει και τον τερματοφύλακα. Αυτόν τον νίκησε τον Μαχαράτζε, αλλά και τον στόπερ. Το πλασέ του Μόχα. Εδώ λίγο έλειψε να πάθει ζημιά ο ΠΑΟΚ και μπάλα πέρασε δίπλα από το κάθετο δοκάρι. Δεν ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ για ένα τρίτο γκολ για το κερασάκι στην τούρτα που δεν έρχεται. Την χάνει ο Δημήτρης Πέλκας.